Ντολμαδάκια για λαντσί. Η αληθινή γεύση. 400 γραμμάρια τρυφερά κλιματόφυλλα φρεσκοκομμένα ή από βάζο, περίπου 60 με 70 κομμάτια. 4 μέτρια ξερά κρεμμύδια, 10 με 12 φρέσκα κρεμμυδάκια, ένα μάτσο άνηθος, ένα μάτσο δυόσμος, μισό μάτσο μυρόνια. 300 γραμμάρια μακρύ κοκορίζι. 250 ml ελαιόλαδο, ξύσμα από μισό λεμόνι, αλάτι και πιπέρι, χυμός λεμονιού και γιαούρτι για το σερβίρισμα. Ψιλοκόβουμε τα φρέσκα και τα ξερά κρεμμύδια. Αν θέλουμε, μπορούμε να ψιλοκόψουμε τη μισή ποσότητα στο χέρι και την άλλη μισή να την πολτοποιήσουμε στο μούλτι. Συνήθως ακολουθώ τη δεύτερη εκδοχή. Κόβω δηλαδή τα μισά στο χέρι και τα άλλα μισά στο μούλτι για να έχω μία πούλπα από τα κρεμμύδια που θα ενσωματωθεί καλύτερα στο μείγμα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Βάζουμε όλα τα κρεμμύδια σε ένα μεγάλο τηγάνι. Προσθέτουμε μισό λίτρο νερό. Ρίχνουμε και ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και τα αχνίζουμε. Αφήνουμε δηλαδή τα κρεμμύδια σε μέτρια φωτιά μέχρι να εξατμιστεί το νερό. Προσέχουν για να μην στεγνώσουν και κολλήσουν στο πάτο του τηγανιού. Όταν δούμε ότι το νερό έχει εξατμιστεί, σβήνουμε το μάτι. Προσθέτουμε 100 περίπου ml ελαιόλαδο, λιγότερο δηλαδή από τη μισή ποσότητα. Ανακατεύουμε καλά. Προσθέτουμε και όλα τα μυρωδικά ψιλοκομμένα. Ξύσμα από μισό λεμόνι. Δεν χρειάζεται να μαγειρευτεί το μείγμα. Γι' αυτό σβήνουμε το μάτι μόλις το νερό εξατμιστεί και στη συνέχεια προσθέτουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Αλατίζουμε ελαφρά. Προσθέτουμε μπόλικο πιπέρι. Προσθέτουμε 100 περίπου ml ελαιόλαδο. Ανακατεύουμε ξανά. Και αφήνουμε το μείγμα να σταθεί για 20 περίπου λεπτά. Παίρνουμε ένα-ένα τα κλιματόφυλλα, τα ακουμπάμε σε μια επιφάνεια εργασίας με την θολή πλευρά τους προς τα πάνω. Δηλαδή η θολή πλευρά, αυτή που έχει τα νεύρα, θα τυλιχθεί στο εσωτερικό και η γυαλιστερή θα είναι η εξωτερική. Τοποθετούμε στο σημείο που ήταν το κοτσάνι του φύλου μία μικρή ποσότητα ρυζιού, περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού ή λίγο ακόμη ανάλογα με το μέγεθος του αμπελόφυλλου. Διπλώνουμε την δεξιά και την αριστερή πλευρά του φύλου. Τυλίγουμε σε ρολό το ντολμαδάκι. Προσέχουμε να μην είναι πολύ σφιχτά τυλιγμένα τα ντολμαδάκια, γιατί κατά το βρασμό το ρύζι θα φουσκώσει
και μπορεί τα ντολμαδάκια να σκάσουν. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Αραδιάζουμε τα ντολμαδάκια στην κατσαρόλα. Κάνουμε δεύτερο και αν χρειαστεί και τρίτο πάτο. Αν κάποια από τα φύλλα είναι πολύ μεγάλα, μπορούμε να τα κόψουμε κατά μήκος και να έχουμε 2 επιμέρους κομμάτια. Όταν τυλίξουμε όλα τα ντολμαδάκια, ρίχνουμε νερό διπλάσιο από την ποσότητα του ρυζιού, δηλαδή σε αυτή την περίπτωση 600 ml νερό. Προσθέτουμε και το υπόλοιπο ελαιόλαδο. Καλύπτουμε τα ντολμαδάκια με ένα πιάτο. Σκεπάζουμε με το καπάκι και αφήνουμε να βράσουν σε χαμηλή φωτιά για 1 περίπου ώρα. Αποσύρουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά. Την αφήνουμε να σταθεί για 10 τουλάχιστον λεπτά. Στίβουμε το χυμό ενός λεμονιού. Ανακοινούμε την κατσαρόλα. Σερβίρουμε τα ντολμαδάκια γελαντσί χλιαρά ή κρύα με ένα ολόπαχο γιαούρτι. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.